και η Steel Dynamics πρόκειται να συνεργαστούν για την προμήθεια του ατσαλιού που θα χρησιμοποιήσει η πρώτη στο νέο ηλεκτρικό φορτηγό της, το Cybertruck. Η Tesla παρουσίασε το Cybertruck πέρσι και ένα από τα πιο ενδιαφέροντα χαρακτηριστικά του ήταν το γεγονός ότι θα διαθέτει εξωσκελετό. Σύμφωνα με την εταιρεία, έχει επιλέξει το καλύτερο ατσάλι της αγοράς, το οποίο θα παρέχει μέγιστη προστασία στον οδηγό και τους επιβάτες του. Ο διευθύνων σύμβουλος της Tesla, Elon Musk, δήλωσε μάλιστα ότι χρησιμοποιείται το ίδιο γράμμα ατσαλιού που θα διαθέτει και το επόμενο διαστημόπλοιό της, το SpaceX. Το νέο εργοστάσιο της Steel Dynamics, το οποίο λέγεται ότι θα προμηθεύσει το υλικό για το Cybertruck, κατασκευάζεται στο Τέξας και θα λειτουργήσει από το φθινόπωρο του 2021. Όπως δήλωσε μάλιστα ο δικαστής που συμμετείχε στην έγκριση του έργου ύψους $1,7 δισεκατομμυρίων, το εργοστάσιο θα προσφέρει επίσης πολλές νέες θέσεις εργασίας στην περιοχή. Η Tesla κατασκευάζει αυτό το διάστημα και το δικό της εργοστάσιο στο Austin του Τέξας, μόλις λίγες ώρες μακριά από το νέο εργοστάσιο της Steel Dynamics. Ωστόσο, καμία από τις δύο εταιρείες δεν έχει επιβεβαιώσει τη συμφωνία προμήθειας για το Cybertruck. Η Tesla σχεδιάζει να ξεκινήσει τη μαζική παραγωγή για το νέο ηλεκτρικό της φορτηγό στα τέλη του 2021. Σύμφωνα μάλιστα με την τελευταία καταμέτρηση, μέχρι τώρα έχει πάνω από 650.000 κρατήσεις για το ηλεκτρικό όχημα.